Αν το μυστικό δεν λειτουργήσε για σένα, δεν έκανες κάτι λάθος. Απλώς σου είπαν τη μισή αλήθεια και η άλλη μισή αλλάζει τα πάντα. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μυστικό, γνωστό και ως The Secret, όχι όπως παρουσιάστηκε, αλλά όπως μπορεί να κατανοηθεί φιλοσοφικά και ψυχολογικά. Θα δούμε τι πραγματικά λέει ο νόμος της έλξης, πού λειτουργεί, πού όχι και γιατί δεν έχει καμία σχέση με ευχές ή μαγική σκέψη. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί το αληθινό μυστικό δεν είναι να ζητάς από το σύμπαν, αλλά να καταλάβεις πώς αλλάζει η ζωή σου, όταν αλλάζει ο τρόπος που είσαι μέσα σε αυτήν. Ας ξεκινήσουμε. Το μυστικό δεν απέτυχε επειδή είναι ψέμα. Απέτυχε επειδή μεταφράστηκε λάθος. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι ευχές, δεν είναι ένα κβαντικό σύμπαν μπουφές όπου διαλέγεις επιθυμίες και απλώς περιμένεις. Αν ήταν έτσι, όλοι θα ζούσαμε την ίδια ζωή και κανείς δεν θα πονούσε. Η ιδέα ότι αρκεί να σκέφτεσαι θετικά είναι ίσως η πιο επικίνδυνη παρανόηση της εποχής μας. Γιατί σε κάνει να πιστεύεις πως αν κάτι δεν συνέβη, έφτεξες εσύ που δεν το σκέφτηκες αρκετά δυνατά. Αλλά η πραγματικότητα δεν λειτουργεί με σκέψεις, λειτουργεί με καταστάσεις. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε λέξεις ούτε σε εικόνες που καρφίτσωσες σε ένα vision board. Ανταποκρίνεται στον τρόπο που υπάρχεις μέσα στον κόσμο, στην ένταση που κουβαλάς στο σώμα σου, στις πεποιθήσεις που δεν αμφισβήτησες ποτέ, στο ποιος νομίζεις βαθιά μέσα σου ότι είσαι. Το μυστικό δεν μίλησε γι' αυτό ή το είπε, αλλά πολύ χαμηλόφωνα, γιατί το αληθινό μυστικό δεν είναι να ζητάς. Είναι να καταλάβεις από ποιον εσωτερικό χώρο ζητάς. Και αυτό είναι κάτι πολύ πιο λεπτό. Πολύ πριν το μυστικό γίνει βιβλίο και ντοκιμαντέρ, η ιδέα της έλξης υπήρχε ήδη, όχι ως υπόσχεση επιθυμιών, αλλά ως φιλοσοφική παρατήρηση για το πώς ο άνθρωπος σχετίζεται με τον κόσμο. Στον πυρήνα της βρίσκεται ένας αρχαίος νόμος, ο νόμος της ανταπόκρισης. Αυτό που αργότερα συνοψίστηκε στη φράση «όπως πάνω, έτσι κάτω». Όχι ως μαγεία, αλλά ως αναλογία. Οι εσωτερικές σου δομές, τρόπο σκέψης, στάση, προσδοκία, αντανακλώνται στον εξωτερικό σου κόσμο. Όχι επειδή το σύμπαν υπακούει, αλλά επειδή εσύ κινείσαι μέσα του με συγκεκριμένο τρόπο. Οι Στοικοί το ήξεραν καλά. Για αυτούς δεν έχει σημασία τι συμβαίνει, αλλά πώς το υποδέχεσαι. Ο Επίκτητος έλεγε ότι ο άνθρωπος δεν ενοχλείται από τα γεγονότα, αλλά από τις κρίσεις του γι' αυτά. Η προαίρεση, η εσωτερική σου επιλογή στάσης, είναι αυτή που διαμορφώνει τον κόσμο που βιώνεις. Δεν αλλάζεις την πραγματικότητα με επιθυμίες. Την αλλάζεις αλλάζοντας τον τρόπο που ανταποκρίνεσαι σε αυτήν. Στον νεοπλατωνισμό η ιδέα γίνεται ακόμη πιο λεπτή. Η ψυχή δεν δημιουργεί μέσω εικόνων ή σκέψεων, αλλά μέσω τάσης. Αυτό που επιθυμεί βαθιά η ψυχή, αυτό προς το οποίο ρέει φυσικά, διαμορφώνει την εμπειρία της ζωής. Όχι επειδή το φαντάζεται, αλλά επειδή κινείται προς αυτό με όλο της το είναι. Και εδώ εμφανίζεται ο Ιούγκ, όχι ως μυστικιστής, αλλά ως παρατηρητής του νοήματος. Οι συγχρονικότητες, έλεγε, δεν είναι τυχαία γεγονότα. Είναι εξωτερικές αντιχήσεις εσωτερικών καταστάσεων. Όταν αλλάζει το εσωτερικό σου τοπίο, ο κόσμος αρχίζει να σου απαντά με παράξενους τρόπους. Όχι επειδή σε ακούει, αλλά επειδή συντονίζεσαι διαφορετικά. Και ίσως αυτό να είναι το αληθινό υπόβαθρο του νόμου της έλξης. Όχι μια υπόσχεση ευχών, αλλά μια φιλοσοφική αλήθεια. Ο κόσμος δεν σου δίνει αυτό που θέλεις. Σου δείχνει αυτό που είσαι έτοιμος να συναντήσεις.
Το μυστικό απλοποίησε υπερβολικά κάτι που δεν ήταν ποτέ απλό. Μετατράπηκε σε ένα σύνθημα. Σκέψου κάτι και θα γίνει. Αλλά η ζωή δεν λειτουργεί με συνθήματα. Λειτουργεί με βάθος. Το πρώτο πράγμα που αγνόησε το Secret είναι το υποσυνείδητο. Μπορείς να λες ότι θέλεις αυθονία, αλλά αν βαθιά μέσα σου πιστεύεις ότι δεν την αξίζεις, αυτό είναι το σήμα που εκπέμπεις. Δεν έδωσε χώρο στις σκιές. Στα κομμάτια του εαυτού που δεν θέλουμε να δούμε, φόβος, ενοχή, ζήλια, ανάγκη ελέγχου. Ό,τι αποθείται δεν εξαφανίζεται. Επιστρέφει ως μοτίβο, αγνόησε τα τραύματα. Κανείς δεν ελκύει συνειδητά την δυσκολία, αλλά το τραύμα επαναλαμβάνει μέχρι να αναγνωριστεί. Όχι επειδή το θέλεις, αλλά επειδή το νευρικό σου σύστημα το γνωρίζει. Και εδώ εμφανίζεται κάτι που το μυστικό δεν άγγιξε ποτέ. Το embodied state. Δεν ζεις μόνο στο μυαλό σου, ζεις στο σώμα σου. Αν το σώμα είναι σε διαρκή άμυνα, σε φόβο ή ένταση, δεν μπορείς να σκεφτείς τον εαυτό σου σε άλλη πραγματικότητα. Το νευρικό σύστημα προηγείται της σκέψης. Αν βρίσκεται σε fight ή flight, ο κόσμος φαντάζει επικίνδυνος και έτσι ανταποκρίνεται. Το Secret επίσης αγνόησε τις συνήθειες. Δεν αλλάζεις τη ζωή σου με οραματισμούς, αλλά με καθημερινές επιλογές που επαναλαμβάνονται. Η πραγματικότητα είναι το άθροισμα των πράξεών σου, όχι των επιθυμιών σου. Και τέλος, αγνόησε τη δράση. Όχι την αγχωτική δράση, αλλά τη συντονισμένη κίνηση. Ο νόμος της έλξης δεν αντικαθιστά την ευθύνη. Την απαιτεί. Το μυστικό υποσχέθηκε έλεγχο, αλλά η αλήθεια είναι άλλη. Δεν δημιουργείς τη ζωή σου επειδή σκέφτεσαι σωστά. Τη δημιουργείς όταν ευθυγραμμίζεις σκέψη, σώμα, συναίσθημα και πράξη. Και αυτό δεν χωράει σε ένα σύνθημα. Όταν μιλάμε για δονήσεις στο πλαίσιο του μυστικού, πολλοί φαντάζονται φως, κρυστάλλους ή μυστικιστική ενέργεια. Αλλά αν κοιτάξουμε βαθύτερα, θα δούμε ότι πρόκειται για κάτι πολύ πιο πρακτικό και ταυτόχρονα πιο μυστηριώδες, την ψυχολογική σου κατάσταση. Η δόνηση δεν είναι μαγική. Είναι η βασική συναισθηματική και νευρολογική σου στάση, η κατάσταση στην οποία ζεις την κάθε στιγμή. Σκέψου το έτσι, το σώμα και ο νου σου λειτουργούν σαν ραδιόφωνο. Κάθε συναισθηματική σου κατάσταση εκπέμπει μια συχνότητα. Ο φόβος, η ανησυχία, η έλλειψη ασφάλειας, όλα έχουν έναν συγκεκριμένο τόνο, η γαλήνη, η ευγνωμοσύνη, η αποφασιστικότητα, έναν άλλο. Το σύμπαν δεν ακούει τις λέξεις σου. Δεν ανταποκρίνεται στις εικόνες που φτιάχνεις στο μυαλό σου. Ανταποκρίνεται στη κατάσταση που εκπέμπεις, στο πώς βιώνεις τον εαυτό σου μέσα στο σώμα, μέσα στο χρόνο, μέσα στον κόσμο. Όταν η στάση σου αλλάζει, οι σχέσεις σου αλλάζουν, οι ευκαιρίες εμφανίζονται, οι μικρές συμπτώσεις αποκτούν νόημα. Αυτό που το μυστικό προσέφερε σαν φανταχτερή υπόσχεση είναι στην πραγματικότητα ένα ψυχολογικό εργαλείο. Αφού αλλάξεις τον τρόπο που βιώνεις τον εαυτό σου, αλλάζει και η ανταπόκριση του κόσμου. Αλλά η αλλαγή δεν έρχεται με σκέψεις μόνο. Έρχεται με συνειδητή προσοχή στον εαυτό, με επίγνωση του σώματος, με αναγνώριση των συναισθημάτων σου και με συνεχή εξάσκηση να ζεις μέσα σε αυτή την κατάσταση. Η πραγματική μαγεία δεν είναι να φαντάζεσαι την επιθυμία σου. Είναι να γίνεσαι το άτομο που θα είχε ήδη την ζωή που επιθυμεί. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε κίνηση διαμορφώνει τη συχνότητα που εκπέμπεις. Και όταν η εσωτερική σου κατάσταση συντονίζεται με την επιθυμία σου, τότε και μόνο τότε η ζωή ανταποκρίνεται. Δεν συμβαίνει επειδή το σύμπαν σε ακούει, αλλά επειδή ο κόσμος που βλέπεις είναι αντανάκλαση αυτού που είσαι ήδη. Το πραγματικό μυστικό δεν είναι να ζητάς, είναι να κατανοείς, να ρυθμίζεις και να ζεις μέσα στον εαυτό σου με τέτοιο τρόπο που η ζωή να σε βρίσκει φυσικά, σαν να σε περίμενε πάντα. Το μυστικό λειτουργεί, αλλά όχι όπως μας το παρουσίασαν,
Δεν είναι ένα μαγικό κουμπί που πατάς και όλα έρχονται. Είναι μια λεπτή παρατήρηση για το πώς η εσωτερική σου κατάσταση διαμορφώνει την εμπειρία σου. Σε ποιους τομείς φαίνεται να έχει πραγματικό αποτέλεσμα? Στις σχέσεις. Όταν αλλάζει η εσωτερική σου στάση, αλλάζει και η ποιότητα της παρουσίας σου. Δεν ελέγχεις τους άλλους, αλλά εκπέμπεις διαφορετικά. Και έτσι οι σχέσεις αποκτούν νέο βάθος, νέες αποχρώσεις, νέα δυναμική. Στις ευκαιρίες και τις συγχρονικότητες. Δεν εμφανίζεται η τύχη ως θαύμα. Αλλά όταν είσαι σε μια συγκεκριμένη εσωτερική κατάσταση, βλέπεις μονοπάτια και σχέσεις που πριν σου διέφευγαν. Οι συγκυρίες φαίνονται σαν σύμπτωση, αλλά στην πραγματικότητα είναι η αντανάκλαση της ετοιμότητάς σου. Στην προσωπική ανάπτυξη, η φιλοσοφία του νόμου της έλξης σε αναγκάζει να κοιτάξεις μέσα σου, να αναγνωρίσεις φόβους, σκιές, περιορισμούς. Κάθε βήμα προς τη συνειδητότητα αλλάζει τη δυναμική της ζωής σου, στο ξεκαθάρισμα προτεραιοτήτων. Όταν εστιάζεις σε αυτό που σε γεμίζει εσωτερικά, οι αποφάσεις γίνονται πιο καθαρές. Η ζωή σου φιλτράρει αυτό που δεν ανήκει σε σένα, χωρίς να χρειάζεται βία ή αναγκασμό. Στις συνήθειες και την αποφασιστικότητα. Η καθημερινή ευθυγράμμιση σκέψης, συναισθήματος και δράσης δημιουργεί αλλαγές που φαινομενικά έρχονται από το πουθενά. Στο self-concept. Όσο περισσότερο αναγνωρίζεις ποιος είσαι πραγματικά, τόσο περισσότερο διαμορφώνεται η ζωή γύρω σου σύμφωνα με αυτό το πρότυπο. Η αληθινή δύναμη βρίσκεται στην εσωτερική αναγνωρισιμότητα, αλλά υπάρχουν και όρια. Δεν θα κερδίσεις στο λαχείο, δεν θα ελκύσεις έναν συγκεκριμένο άνθρωπο κατά βούληση, δεν θα αποφύγεις την ευθύνη ή την προσπάθεια. Όταν το νευρικό σου σύστημα είναι σε ένταση ή distress, σε fight-flight, η συνειδητή σου πρόθεση δεν αρκεί. Η εσωτερική κατάσταση υπερισχύει των σκέψεων. Η αλήθεια είναι απλή και δύσκολη μαζί. Η ζωή ανταποκρίνεται στον βαθμό που υπάρχεις πλήρως μέσα σε σένα. Όχι επειδή ζήτησες, αλλά επειδή είσαι έτοιμος να συναντήσεις τον κόσμο όπως πραγματικά είναι. Το μυστικό λειτουργεί. Αλλά λειτουργεί πάντα με τον τρόπο που ποτέ δεν σου το είπαν, μέσα από την εσωτερική σου αλήθεια, την συνειδητή παρουσία και την ευθυγράμμιση της ψυχής, του μυαλού και του σώματος. Η ζωή δεν ανταποκρίνεται στις σκέψεις σου επειδή αυτές είναι μαγικές. Αντίθετα, ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι βαθιά μέσα σου. Ο νόμος της έλξης, όταν τον εξετάσουμε φιλοσοφικά, λειτουργεί σαν καθρέφτης. Όχι επειδή ο κόσμος έχει συνείδηση ή θεϊκή πρόθεση, αλλά επειδή εσύ μέσα στον κόσμο δράς, βλέπεις, αντιλαμβάνεσαι, επιλέγεις με τρόπους που δημιουργούν ακριβώς τις συνθήκες που βιώνεις. Κάθε αντίδραση, κάθε συνήθεια, κάθε συναισθηματική κατάσταση είναι ένα σημάδι που η ζωή ανακλά. Ο κόσμος δεν ανταποκρίνεται σε εικόνες ή επιθυμίες, αλλά σε πεποιθήσεις και στάσεις που υιοθετείς και ζεις καθημερινά. Εδώ μπαίνει η ερμηνεία του Ιούγκ που φωτίζει τον βαθύτερο μηχανισμό. Ό,τι δεν φέρνει στη συνείδηση επιστρέφει ως πεπρωμένο. Όλα τα ασυνείδητα μοτίβα, οι φόβοι, οι σκιές που αγνοείς δεν εξαφανίζονται. Επαναλαμβάνονται μέσα σε σχέσεις, ευκαιρίες, γεγονότα μέχρι να τα αναγνωρίσεις. Η ζωή σου γίνεται με έναν τρόπο ο καμβάς της ασυνείδητης ψυχής σου. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου καθαρά, όταν φέρνεις στη συνείδηση αυτά που σε καθορίζουν, τότε αλλάζει και η ανταπόκριση του κόσμου γύρω σου. Η φιλοσοφική ερμηνεία του νόμου της έλξης δεν είναι ευχή, είναι συνειδητή δημιουργία. Δεν ζητάς από το σύμπαν να σου δώσει. Διαμορφώνεις τον τρόπο που βιώνεις, σκέφτεσαι, αισθάνεσαι και αυτό που ζεις έξω γίνεται η αντανάκλαση αυτής της εσωτερικής αλλαγής. Με άλλα λόγια, η έλξη δεν είναι μαγεία. Είναι η λογική συνέπεια της ύπαρξής σου. Αν αλλάξεις τον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο, αν αλλάξεις τη στάση σου, αν αναγνωρίσεις και ενσωματώσεις τα κομμάτια που αγνοούσες, τότε η ζωή σου αλλάζει. Ο καθρέφτης δεν ψεύδεται.
Αυτό που αντανακλά δεν είναι η επιθυμία σου, αλλά η πραγματική κατάσταση της ύπαρξής σου. Και σε αυτό βρίσκεται το αληθινό μυστικό του νόμου. Όχι να πάρεις κάτι, αλλά να γίνεις κάτι. Όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα καταλήγουν σε ένα σημείο. Ο κόσμος που βλέπεις δεν είναι στατικό σκηνικό. Δεν είναι απλώς μια σειρά γεγονότων που συμβαίνουν σε εσένα. Είναι μια αντανάκλαση του ποιος είσαι, βαθιά μέσα σου. Η ταύτιση που επιλέγεις, το πώς βλέπεις τον εαυτό σου, τις ικανότητές σου, τις αξίες σου, αλλάζει τα μονοπάτια που προσέχεις, τις ευκαιρίες που αναγνωρίζεις, τις σχέσεις που προσελκύεις. Όταν αλλάζει το ποιος πιστεύεις ότι είσαι, αλλάζει και ο κόσμος που βιώνεις. Οι πιθανότητες δεν αλλάζουν επειδή το θέλησες ή το σκέφτηκες, αλλά επειδή βλέπεις διαφορετικά, κινείσαι διαφορετικά και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι έτοιμος να συναντήσεις. Σκέψου τον καθρέφτη που κρατάς στα χέρια σου. Αν κοιτάζεις μέσα του και βλέπεις φόβο, έλλειψη, αμφιβολία, αυτό αντανακλάται στο περιβάλλον σου. Αν κοιτάζεις και βλέπεις δύναμη, περιέργεια, ευγνωμοσύνη, τότε ο κόσμος γίνεται ένας καθρέφτης που ανταποκρίνεται σε αυτή την κατάσταση. Η αλλαγή δεν είναι στιγμιαία, δεν είναι απλή ή μαγική. Είναι μια συνεχής εσωτερική μεταμόρφωση. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή συνεισφέρει σε μια εσωτερική κατάσταση που τελικά γίνεται εξωτερική εμπειρία. Αυτό είναι το αληθινό μυστικό. Η ζωή σου δεν διαμορφώνεται από τις επιθυμίες σου, αλλά από το ποιος είσαι όταν τις εκφράζεις. Η μεταμόρφωση αρχίζει όταν παρατηρείς τον εαυτό σου χωρίς κρίση, όταν αναγνωρίζεις τις σκιές σου και τις ενσωματώνεις, όταν αποφασίζεις να ζήσεις με πλήρη συνείδηση, ακόμα και σε μικρές πράξεις καθημερινής ζωής. Κάθε αλλαγή στην εσωτερική σου ταυτότητα ανοίγει νέες πιθανότητες, όχι επειδή οι νόμοι του σύμπαντος αλλάζουν, αλλά επειδή εσύ βλέπεις διαφορετικά, κινείσαι διαφορετικά και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται στο ποιος έχεις γίνει. Το βαθύτερο μυστικό δεν είναι να πάρεις κάτι έξω από σένα. Είναι να γίνεις αυτό που αναζητάς, να ζεις μέσα σε αυτή την αλήθεια και τότε, σαν φυσική συνέπεια, ο κόσμος γύρω σου μεταμορφώνεται μαζί σου. Και εκεί βρίσκεται η δύναμη, όχι στα πράγματα που επιθυμείς, αλλά στην εσωτερική σου μεταμόρφωση. Κάθε στιγμή, κάθε επιλογή, κάθε ανάσα σου δίνει τη δυνατότητα να είσαι ο δημιουργός του κόσμου που βιώνεις. Συνήθως, όταν μιλάμε για το μυστικό, η εικόνα που έρχεται στο μυαλό είναι η εικόνα ενός κόσμου που σου χρωστά. Ένα σύμπαν που περιμένει να ανταποκριθεί στις επιθυμίες σου. Αλλά η αλήθεια δεν είναι έτσι. Δεν υπάρχει κανένα σύμπαν που περιμένει να σου δώσει αυτό που θέλεις. Και δεν υπάρχει μαγικό κουμπί που θα αλλάξει την πραγματικότητα απλά επειδή το σκέφτηκες. Αυτό που υπάρχει είναι εσύ. Και η επίδραση που έχεις στην πραγματικότητα είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι συνήθως πιστεύεις. Κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα, κάθε πράξη διαμορφώνει το πώς αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο και πώς αυτός ανταποκρίνεται σε εσένα. Δεν χρειάζεται να ζητάς. Δεν χρειάζεται να πιέζεις. Η δύναμη βρίσκεται στο ποιος είσαι όταν κοιτάς τον κόσμο. Το μυστικό δεν είναι να ζητάς, είναι να γίνεσαι. Να γίνεσαι το άτομο που ζει με επίγνωση, με συνείδηση, με ενσυναίσθηση. Να γίνεσαι το άτομο που αγκαλιάζει τις σκιές και τις ενσωματώνει. Να γίνεσαι το άτομο που βλέπει τις ευκαιρίες, όχι σαν δώρα, αλλά σαν καθρέφτες της δικής του ετοιμότητας. Όταν αλλάζει η εσωτερική σου κατάσταση, αλλάζει ο τρόπος που βιώνεις τη ζωή. Αλλάζει η ποιότητα των σχέσεων σου. Αλλάζει η ροή των γεγονότων γύρω σου. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι τύχη. Είναι η αναγνώριση της δικής σου δύναμης, η αναγνώριση ότι δεν είσαι θύμα των περιστάσεων, αλλά ενεργός δημιουργός της εμπειρίας σου. Και αυτή η συνειδητότητα, αυτή η επιλογή να γίνεσαι,
είναι η μεγαλύτερη επανάσταση που μπορείς να κάνεις. Γιατί όταν γίνεσαι, ο κόσμος γύρω σου ανταποκρίνεται και τότε, με έναν τρόπο που δεν μπορείς να προβλέψεις, η ζωή αρχίζει να σε συναντά. Το μυστικό δεν σου χρωστά τίποτα, αλλά εσύ χρωστάς στον εαυτό σου να δεις τη δύναμη που ήδη έχεις, να γίνεις αυτό που ψάχνεις, να ζήσεις αυτό που θέλεις. Και τότε τελικά η ζωή δεν είναι πια κάτι που συμβαίνει σε σένα, είναι κάτι που δημιουργείς. Και εκεί βρίσκεται το αληθινό μυστικό. Το να γίνεσαι είναι η μεγαλύτερη μορφή μαγείας. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.